Χαίρετε, στο απόψινό μάθημα θα αναφερθούμε στην παραγοντοποίηση, δηλαδή πώς και με ποιους τρόπους θα μετατρέπουμε μια αλγεβρική παράσταση από άθροισμα σε γινόμενο παραγόντων. Είναι σαν να λέμε η αντίστροφη διαδικασία από την επιμεριστική ιδιότητα ή από τις ταυτότητες που είδαμε στο προηγούμενο μάθημα. Πάμε να ξεκινήσουμε και θα καταλάβετε τι εννοώ. Ο πρώτος τρόπος με τον οποίο θα κάνουμε παραγοντοποίηση, δηλαδή θα δημιουργήσουμε γινόμενα παραγόντων, είναι ο λεγόμενος κοινός παράγοντας, ο οποίος θα συναντάται πάρα πολύ τακτικά από εδώ και μπρος. Τι κάνουμε σε αυτή τη διαδικασία? Στην ουσία εντοπίζουμε στους όρους μιας αλγεβρικής παράστασης εάν υπάρχουν κάποιοι κοινοί παράγοντες. Έστω ότι έχω την παράσταση α, η οποία είναι ίση με 9χ συν 9ψ. Εντοπίζουμε κάτι κοινό ανάμεσα στους δύο όρους? Βεβαίως. Είναι ο παράγοντας 9 που κρύβεται και στο 9χ, καλά εδώ είναι φανερό έτσι, και στο 9ψ. Επομένως θα το βγάλουμε, λέμε, κοινό παράγοντα. Και τι θα μείνει μέσα στην παρένθεση? Το χ από αυτή την περίπτωση, το ψ από ετούτη. Να λοιπόν που κάναμε το αντίστροφο από ό,τι κάναμε στην επιμεριστική ιδιότητα, δηλαδή στην επιμεριστική πολλαπλασιάζω ώστε να διώξω την παρένθεση και να φτάσω σε αυτό το μέλος, στην παραγοντοποίηση κάνω την ανάποδη διαδικασία. Δηλαδή από το άθροισμα, από εκεί δηλαδή που δεν έχω παρενθέσεις, πάω και τις δημιουργώ. Αυτό είναι. Πάμε να δούμε μερικά επιπλέον παραδείγματα για να καταλάβουμε καλύτερα αυτή τη διαδικασία. Έστω ότι έχω την παράσταση β τώρα, η οποία είναι ίση με 5α συν 10. Τι φαίνεται να έχουμε ως κοινό παράγοντα ανάμεσα σε αυτούς τους δύο όρους? Δεν είναι προφανές εδώ όμως, Πρέπει να το μαντέψουμε σε εισαγωγικά. Και για να μαντέψουμε το σωστό κοινό παράγοντα, καλό είναι στην αρχή, μέχρι να συνηθίσουμε, να σπάμε τους όρους μας σε παράγοντες. Δηλαδή, το 5α θα μπορούσα να το γράψω 5 φορές το α, το 10 πώς θα μπορούσαμε να το γράψουμε ως γινόμενο, σε παράγοντες δηλαδή? 2 φορές το 5. Έτσι είναι προφανές τώρα ότι ο κοινός μας παράγοντας είναι το 5. Επομένως, βγάζω κοινό παράγοντα το 5 και μένει στην παρένθεση το α από εδώ, από τον πρώτο όρο, το 2 από τον δεύτερο όρο. Να λοιπόν πάλι που από άθροισμα δημιουργήσαμε παρενθέσεις, δημιουργήσαμε γινόμενο παραγόντων. Σε τούτο το παράδειγμα τώρα είναι προφανές ότι έχουμε κάτι κοινό ανάμεσα στους δύο όρους. Αυτό το κοινό είναι το χ, Για πάμε να το προσέξουμε καλύτερα. Το 3χ τετράγωνο μπορεί να γραφεί ως 3 φορές το χ επί ξανά το χ, γιατί χ επί χ μας δίνει χ τετράγωνο. Το χ επί ψ μπορεί να γραφεί ως χ φορές το ψ. Επομένως, βλέπουμε ότι υπάρχει κοινό το χ στους δύο όρους μας, λέμε ότι το βγάζουμε κοινό παράγοντα και στην παρένθεση περισσεύει το 3χ από τον πρώτο όρο, το ψ από τον δεύτερο όρο. Σε τούτη την παράσταση λοιπόν έχουμε 18z στην τρίτη συν 27z τετράγωνο. Προφανώς το z θα είναι ανάμεσα στους κοινούς παράγοντες, όμως πρέπει να έχουμε κατά νου ότι καλό είναι να παίρνουμε τον μεγαλύτερο κοινό παράγοντα που μπορούμε. Άρα θα ελέγξουμε και τους αριθμούς, τους συντελεστές εδώ, εάν έχουν κάτι κοινό, αν κρύβουν κάτι κοινό ως παράγοντα. Σπάω λοιπόν το 18 σε γινόμενο παραγόντων. Θα μπορούσαμε να το γράψουμε ως 3 φορές το 6 που μας κάνει 18, θα μπορούσαμε να το γράψουμε και ως 2 φορές το 9 που μας κάνει πάλι 18. Το 27 αντίστοιχα θα μπορούσαμε να το σπάσουμε σε 3 φορές το 9 που μας κάνει 27. Επομένως, είτε θα επιλέξω ως κοινό παράγοντα το 3, είτε θα επιλέξω ως κοινό παράγοντα το 9. Είπαμε ότι μας συμφέρει να παίρνουμε και να επιλέγουμε το μεγαλύτερο που μπορούμε. Επομένως, θα επιλέξω εδώ το 9 ως κοινό παράγοντα. Εντάξει, δηλαδή από τους αριθμούς επιλέγω το 9. Το z στην τρίτη μπορούμε να σκεφτούμε ότι είναι το z επί z επί z. Το z στο τετράγωνο είναι το z επί z. Επομένως,
θα επιλέξω τελικά αυτό το z επί z ως κοινό παράγοντα, δηλαδή το z τετράγωνο. Τι μας περισσεύει στην παρένθεση? Από εδώ αφενός θα μας περισσέψει το 2 και το z αυτό, άρα 2z, συν, γιατί συν βλέπουμε ανάμεσα, το 3 από εδώ, έτσι. Ολοκληρώσαμε λοιπόν την παραγοντοποίηση και βλέπουμε ότι εάν κάνουμε την επιμεριστική, θα πάρουμε πάλι αυτή την παράσταση που είχαμε προηγουμένως. Δηλαδή 9z τετράγωνο επί 2z θα μας δώσει 18z στην τρίτη, 9z τετράγωνο επί 3 θα μας δώσει 27z τετράγωνο. Αυτός είναι ο τρόπος που χρησιμοποιούμε τον κοινό παράγοντα και πάμε σε επόμενη διαδικασία παραγοντοποίησης που είναι ο κοινός κατά ομάδες παράγοντας ή με μία λέξη ομαδοποίηση. Εδώ τι κάνουμε στην ουσία? Ψάχνουμε στην αλγεβρική μας παράσταση αρχικά αν έχουμε κάποιον κοινό παράγοντα σε όλους τους όρους. Εάν αντιληφθούμε ότι δεν υπάρχει κάτι κοινό σε όλους τους όρους, αλλά υπάρχει σε ορισμένες ομάδες, σε ορισμένους όρους κάτι κοινό, το βγάζουμε ως κοινό παράγοντα. Πάμε να δούμε και ένα παράδειγμα για να καταλάβετε τι εννοώ. Στην παράσταση αχ συν αψ συν 2χ συν 2ψ, παρατηρούμε ότι δεν υπάρχει κάτι κοινό σε όλους τους όρους, υπάρχει όμως κάτι κοινό σε ορισμένους όρους. Για παράδειγμα, σε τούτο τον όρο και σε τούτο, το χ είναι κοινός παράγοντας. Σε αυτούς τους δύο, το ψ είναι κοινός παράγοντας. Σε αυτούς τους δύο, το α είναι κοινός παράγοντας και σε αυτούς τους δύο, το 2 είναι κοινός παράγοντας. Άρα θα επιλέξουμε να λειτουργήσουμε σε ομάδες. Επιλέγω λοιπόν εγώ αυτήν την ομάδα και αυτήν την ομάδα να βγάλω κοινό παράγοντα. Στην πρώτη ομάδα βγάζω κοινό παράγοντα το α, οπότε θα περισσέψει στην παρένθεση το χ συν το ψ. Στη δεύτερη ομάδα θα επιλέξω το 2 ως κοινό παράγοντα, έτσι θα περισσέψει στην παρένθεσή μου το χ συν το ψ πάλι. Κατά την ομαδοποίηση, στόχος μας είναι να δημιουργηθούν παρενθέσεις οι οποίες είναι ίδιες, ούτως ώστε να ξαναβγάλουμε αυτή την παρένθεση ως κοινό παράγοντα. Αφού έχουν κάτι κοινό τώρα οι δύο μας όροι αυτοί, βγάζουμε την παρένθεση ως κοινό παράγοντα. Και τι θα περισσέψει? Το α από αυτό τον όρο, το 2 από αυτό τον όρο. Στόχος επετεύχθη λοιπόν. Παραγοντοποιήσαμε, δηλαδή από ένα άθροισμα καταλήξαμε σε ένα γινόμενο παραγόντων. Σε τούτη τώρα την παράσταση αβ μείον 3α μείον 3β συν 9, τι θα μπορούσαμε να επιλέξουμε ως κοινό παράγοντα σε όλους τους όρους? Τίποτα. Επομένως θα ψάξουμε να δούμε εάν δημιουργώντας ομάδες μπορούμε κάτι να καταφέρουμε. Για πάμε να δούμε. Στην πρώτη ομάδα βλέπουμε ότι υπάρχει κάτι κοινό, είναι το α. Στη δεύτερη ομάδα δεν έχουμε κάτι προφανές, όμως εάν γράψουμε το 9 ως παράγοντες, δηλαδή 3 επί 3, θα δούμε ότι δημιουργείται αυτό το τριάρι, το οποίο μπορούμε να το πάρουμε ως κοινό παράγοντα. Σε αυτή την ομάδα μπορούμε να πάρουμε ως κοινό παράγοντα, είπαμε, το α, επομένως θα μείνει στην παρένθεση το β μείον το 3. Σε τούτη την ομάδα επιλέγουμε το 3 ως κοινό παράγοντα και θα περισσέψει μείον β συν 3. Παρατηρούμε τώρα ότι η παρένθεση που δημιουργήθηκε μοιάζει και στις δύο περιπτώσεις, όμως έχουμε αντίθετα πρόσημα. Το β εδώ είναι θετικό, εδώ αρνητικό, το 3 εδώ είναι αρνητικό και εδώ είναι θετικό. Ποιο είναι το κλειδί για να αλλάξουμε πρόσημα σε μια παρένθεση? Να περάσουμε ένα μείον εκτός της παρενθέσεως. Εάν βάλω ένα μείον εκτός της παρενθέσεως, πριν από την παρένθεση μου, έτσι, μπορώ να αλλάξω τα πρόσημα. Δηλαδή το μείον β να το γράψω σαν συν β, το συν 3 μπορώ να το γράψω ως μείον 3. Αυτό το πράττουμε φυσικά για να δημιουργήσουμε δύο ίδιες παρενθέσεις εδώ πέρα, έτσι.
Α λοιπόν φορές το β μείον 3, μείον 3, αλλάξαμε εδώ τα πρόσημα, το κάναμε συν το β, το 3 το κάναμε αρνητικό, επομένως τώρα έχουμε δημιουργήσει την ίδια παρένθεση που επιθυμούσαμε. Τη βγάζουμε λοιπόν ως κοινό παράγοντα και τι θα περισσέψει? Από τον πρώτο όρο το α, από τον δεύτερο όρο το μείον 3. Να λοιπόν πώς ολοκληρώσαμε και ετούτη την παραγοντοποίηση. Ως επόμενη διαδικασία παραγοντοποίησης μπορούμε να αναφέρουμε τη λεγόμενη διαφορά τετραγώνων, που στην ουσία δεν είναι κάτι άγνωστο. Θυμίζουμε στο προηγούμενο μάθημα ότι είδαμε την ταυτότητα γινόμενου αθροίσματος επί την διαφορά. Και είπαμε ότι τέτοια γινόμενα θα τα μετατρέπουμε σε αυτή τη μορφή. Επομένως, όταν συναντάμε ετούτη τη μορφή, γιατί να μην πηγαίνουμε αντίστροφα, αφού σκοπός μας πλέον είναι η παραγοντοποίηση, δηλαδή η δημιουργία γινωμένου, άρα η διαδικασία της διαφοράς τετραγώνων δεν είναι τίποτε άλλο από την χρησιμοποίηση αυτής εδώ της ταυτότητας. Απλά από την αντίστροφη μεριά, δηλαδή από το α τετράγωνο μείον β τετράγωνο θα πηγαίνουμε στο γινόμενο αυτό των παρενθέσεων. Παράδειγμα, χ τετράγωνο μείον 2 στο τετράγωνο. Όταν συναντάμε μια τέτοια διαφορά τετραγώνων, μπορούμε να την γράφουμε πλέον χ μείον 2 επί χ συν 2. Δηλαδή στόχος μας θα είναι αυτή τη φορά από αυτό το μέλος της ταυτότητας να πηγαίνουμε στις παρενθέσεις. Φυσικά δεν θα μας το δίνουν πάντα τόσο έτοιμο, δηλαδή δεν θα μας δίνουν έτοιμα τα τετράγωνα, μπορεί για παράδειγμα να μας δίνουν το z τετράγωνο μείον 9 και να πρέπει να σκεφτούμε ποιος αριθμός στο τετράγωνο μας δίνει 9. Είναι το 3. Άρα θα μπορούσα να γράψω z τετράγωνο μείον 3 στο τετράγωνο και τώρα μπορώ να δημιουργήσω τις παρενθέσεις που επιθυμώ. Δηλαδή να παραγοντοποιήσω και να το γράψω ως z συν 3 επί z μείον 3. Σε άλλο παράδειγμα θα μπορούσαμε να έχουμε 4ψ τετράγωνο μείον 36. Και θέλουμε να αξιοποιήσουμε τη διαφορά τετραγώνων, διότι βλέπουμε δύο όρους, βλέπουμε στη μέση το μείον και βλέπουμε και κάποιο τετράγωνο εδώ πέρα. Άρα υποψιαζόμαστε τη διαφορά τετραγώνων. Για να την αξιοποιήσουμε όμως θα πρέπει να έχουμε δύο τέλεια τετράγωνα. Δηλαδή ο ένας μας όρος να είναι όλος στο τετράγωνο, ο δεύτερος όρος να είναι και αυτός στο τετράγωνο. Επομένως σκέφτομαι, το 4 από ποιο τετράγωνο δημιουργείται? Από το 2. Επομένως αυτό ήταν το 2ψ και υψώθηκε στο τετράγωνο για να μας δώσει τόσο. Το 36 από ποιο τετράγωνο δημιουργείται? Σκέφτομαι ότι 6 φορές το 6 μας κάνει 36. Άρα 6 στο τετράγωνο. Έχουμε λοιπόν δύο τετράγωνα, έχουμε στη μέση την διαφορά, άρα έχουμε μια διαφορά τετραγώνων και μπορούμε να την μετατρέψουμε κατευθείαν τώρα σε παρενθέσεις. 2ψ μείον 6 επί 2ψ συν 6. Ολοκληρώσαμε λοιπόν την άσκηση. Πάμε να δούμε κάτι αντίστοιχο. Έστω ότι έχουμε 9ω τετράγωνο μείον 81. Σκέφτομαι, ποιο τετράγωνο μου έδωσε 9ω στην Δευτέρα? Είπαμε προηγουμένως ότι το 3 στο τετράγωνο μας δίνει 9. Το ω στην Δευτέρα μας δίνει ω τετράγωνο, άρα είχαμε το 3ω, το υψώσαμε στο τετράγωνο και πήραμε αυτόν τον όρο ως αποτέλεσμα. Ποιο τετράγωνο μας δίνει 81, ποιανού αριθμού το τετράγωνο μας δίνει 81, φυσικά του 9. Τώρα που έχω αναγνωρίσει ποια τετράγωνα έχω στην παράστασή μου, μπορώ να κάνω αυτή τη διαδικασία, δηλαδή να δημιουργήσω παρενθέσεις. Αυτή η διαδικασία λοιπόν είναι η διαφορά τετραγώνων. Εάν θέλαμε να επιλέξουμε τώρα κάτι πιο ιδιαίτερο, θα μπορούσαμε να πάρουμε την παράσταση 7ψ τετράγωνο μείον 5. Έχουμε μια κατάσταση εδώ που θυμίζει λιγάκι τη διαφορά τετραγώνων, δηλαδή έχουμε δύο όρους, ενδιάμεσά τους το μείον,
και ο ένας από τους δύο έχει σχέση με το τετράγωνο. Επομένως σκέφτομαι, ποιος αριθμός στο τετράγωνο μας δίνει 7, ποιος αριθμός στο τετράγωνο μας δίνει 5, κανένας φυσικός αριθμός είναι η απάντηση. Δεν υπάρχει φυσικός αριθμός που στο τετράγωνο να μας δίνει 7, αλλά ούτε και 5. Ποιος νοιάζεται όμως? Θυμίζουμε μια ιδιότητα από την τετραγωνική ρίζα, η οποία θα μπορούσε να μας φανεί χρήσιμη. Εάν την τετραγωνική ρίζα ενός αριθμού α την υψώσω στο τετράγωνο, τότε η ρίζα με το τετράγωνο απαλήφεται και μου δίνει τον αριθμό που είχα μέσα στην ρίζα. Γιατί να την αξιοποιήσουμε αυτή την ιδιότητα στην περίπτωσή μας, δηλαδή το 7 να το γράψουμε ως ρίζα 7 και όλο στο τετράγωνο, και έτσι να έχουμε ρίζα 7 ψ και όλο στο τετράγωνο, έτσι το ρίζα 7 με το τετράγωνο θα έφευγε και θα μου έδινε 7 ψ τετράγωνο. Το ίδιο θα μπορούσαμε να κάνουμε και στο 5, δηλαδή να το γράφουμε ρίζα 5 και όλο εις την Δευτέρα. Τώρα έχουμε όντως μια διαφορά τετραγώνων και δεν μας πειράζει καθόλου που έχουμε ρίζα μέσα σε αυτά τα τετράγωνα. Πάμε λοιπόν να δημιουργήσουμε παρενθέσεις. 7 ψ μείον 5 επί το ρίζα 7 ψ συν ρίζα 5. Εδώ ξεχάσαμε τη ρίζα, μπορούμε να τη συμπληρώσουμε. Με αυτό λοιπόν το μικρό τρίκ μπορέσαμε και δώσαμε απάντηση. Η τέταρτη διαδικασία παραγοντοποίησης που θα συναντήσουμε είναι και αυτή μια ταυτότητα. Δηλαδή θα αξιοποιήσουμε το ανάπτυγμα του τετραγώνου. Θυμίζουμε την ταυτότητα α συν ή πλην β και όλο στο τετράγωνο που μας έδινε α τετράγωνο συν ή πλην 2αβ συν β εις την Δευτέρα. Από ετούτη την παρένθεση που ήταν υψωμένη στο τετράγωνο μεταφερόμασταν σε αυτό το μέλος. Τώρα που θέλουμε να παραγοντοποιήσουμε, μπορούμε, αν συναντάμε μια παράσταση τέτοιας μορφής, να τη μετατρέπουμε σε ένα τέλειο τετράγωνο. Παράδειγμα, α τετράγωνο συν 10αβ συν 25β στην Δευτέρα. Πώς υποψιαζόμαστε ότι έχουμε ένα ανάπτυγμα τετραγώνου? Θα έχουμε 3 όρους. Οι 2 από αυτούς θα μπορούν να γραφούν σαν τετράγωνο και ο τρίτος όρος θα είναι το γινόμενο 2 φορές αυτός που υποψιαζόμαστε για α επί αυτόν που υποψιαζόμαστε για β. Δηλαδή εδώ έχουμε το α που είναι υψωμένο στο τετράγωνο, άρα περιμένουμε ότι θα συμπληρώσουμε την ταυτότητα με α αυτό το συγκεκριμένο. Συν, αφήνω μια θέση κενή και μεταφέρομαι στο άλλο τετράγωνο. Το 25β τετράγωνο θα μπορούσα να το ολοκληρώσω ως τετράγωνο, να το γράψω ως τέλειο τετράγωνο, γράφοντας 5β και όλο στην Δευτέρα. Γιατί 5 στο τετράγωνο μου δίνει 25. Και τώρα σκέφτομαι, ο μεσαίος όρος, ο τρίτος όρος εδώ που μου απέμεινε, είναι 2 φορές το γινόμενο αυτού του όρου του α χωρίς τα τετράγωνα, έτσι, επί το 5β. Πράγματι, 2 επί 5 μας δίνει 10, επί α επί β. Ταιριάζει λοιπόν η σύνθεση που έχω εδώ στην περίπτωσή μου. Ταιριάζει λοιπόν με την ταυτότητα αυτή. Επομένως θα μπορούσα να γράψω αυτή την παράσταση ως α συν 5β και όλο στην Δευτέρα. Άλλο παράδειγμα. 4α τετράγωνο μείον 12α συν 9. Αρχικά είπαμε, υποψιαζόμαστε ανάπτυγμα τετραγώνου όταν έχουμε 1, 2, 3 όρους, οι 2 από αυτοί να μπορούν να γραφούν ως τετράγωνο για να ταιριάζουν σε αυτή την θέση και σε αυτή, και έπειτα 2 φορές το γινόμενο αυτόν που υποψιαζόμαστε, των υποψηφίων α και β, να μας δίνει τον τρίτο όρο. Άρα θα γράψω το 4α τετράγωνο ως τέλειο τετράγωνο. Θα το έγραφα 2α και όλο μαζί στο τετράγωνο.
Αφήνω μια θέση κενή. Το 9 θα μπορούσαμε να το γράψουμε ως τετράγωνο. Φυσικά, είναι το 3 στην Δευτέρα. Και τώρα στο ενδιάμεσο, στον τρίτο όρο που μου απομένει, χωρίς να παίζει ρόλο η σειρά στην οποία συναντάμε αυτούς τους όρους, ελέγχω εάν είναι 2 φορές το γινόμενο αυτού του όρου, του 2α, επί το 3. Πράγματι, 2 επί 2 μας κάνει 4, επί 3 μας κάνει 12. Άρα ταιριάζουν τα χαρακτηριστικά που έχουμε σε αυτή την παράσταση πάλι με την ταυτότητά μας. Και έτσι θα έχουμε 2α μείον αυτή τη φορά 3 και όλο στη Δευτέρα. Ως επιπλέον παράδειγμα θα μπορούσαμε να δούμε την παράσταση 9z τετράγωνο συν 16w τετράγωνο μείον 24zw. Έχουμε 3 όρους, έχουμε στο παιχνίδι κάποια τετράγωνα, επομένως υποψιαζόμαστε ότι μπορεί να είναι και ανάπτυγμα τετραγώνου. Δηλαδή μπορούμε να παραγωγοποιήσουμε με βάση την ταυτότητά μας. Για να το εξακριβώσουμε θα πρέπει αρχικά να ολοκληρώσουμε εδώ τα τετράγωνα. Δηλαδή το 9z τετράγωνο να το γράψουμε ως τέλειο τετράγωνο, 3z και όλο στο τετράγωνο. Το 16w να το γράψουμε ως 4w και όλο στο τετράγωνο. Και μετά να δοκιμάσουμε να πολλαπλασιάσουμε 2 φορές το 3z επί το 4w. Αν τώρα αυτό το γινόμενο μας δίνει τον τρίτο μας όρο, τότε είμαστε σε αυτή την φάση, δηλαδή στο ανάπτυγμα τετραγώνου. 2 επί 3 μας κάνει 6, επί 4 μας δίνει όντως 24. Επομένως έχουμε να κάνουμε με ένα ανάπτυγμα τετραγώνου και θα το γράψουμε ως 3z μείον 4w και όλο στο τετράγωνο. Βλέπουμε ότι η σειρά με την οποία συναντάμε τους όρους δεν παίζει κανένα απολύτως ρόλο. Αρκεί να έχουμε τις προϋποθέσεις για να μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτή την ταυτότητα.